Doubles, σε συνεργασία με τη στέγη του Ιδρύματος Ωνάση. Τα 4 ντουέτα, υπό το γενικό τίτλο Mixed Doubles, δημιουργήθηκαν για τις σκηνές Holland Dance Festival, στέγη του Ιδρύματος Ωνάση, Oriente Occidente Dance Festival και Scanes Dance Theatre, στο πλαίσιο του τετραετούς ευρωπαϊκού δικτύου Europe Beyond Access, με συγχρηματοδότηση του προγράμματος Δημιουργική Ευρώπη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρόκειται για μεικτά ντουέτα χορευτών με και χωρίς αναπηρία. Τέταρτο ντουέτο, Fine Lines, το οποίο χορογραφεί η Ροσέρ Λόπεθ Εσπινόσα, παρακολουθούμε το διάλογο ανάμεσα σε δύο υπέροχες γυναίκες. Μία συνάντηση που φωτίζει τις λεπτές γραμμές μεταξύ μας, υπενθυμίζοντας τις διαφορές μας, τα όρια μας, τα περιγράμματα των προθέσεών.